Έλα ρε μαλάκα. Έλα καλά τα πας, δεν είναι βραχή καθόλου και μιλάς. Πού είναι οι μεγαλώτες, πού είναι όλοι. Μαλάκα πήγε νερό μέσα. Έλα ρε Μαρία, αλήθεια. Εμένα σε μια πατιά μόνο. Τι να κάνεις. Τι να συντραβείς. Μαζεύουμε και τις πέτρες μας. Φέρει και η Μαρία μαζί. Έχει κολλήσει. Ρε Μαρία, τι νούμερο της πήρες, είναι ίδιο νούμερο με αυτό που φοράς. Αμάν. Για και νεράκι με την αλήθεια. Και λέει, είναι και μένα. Ρε, εμάς και Εμένα το κοιτάω, εμένα κρατάει νερά πολύ ρε. Πού φεύγω, έλα. Ανεβαίνουμε από εδώ πάνω. Όχι, προχωράμε, ευθεία. Αφού γίναμε εμείς τώρα, τι νόημα έχει. Σε μένα. Άμα φτάσει και δεν ξέρουμε θα φτάσει εδώ. Μαρία, βούτα, Έλα, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Μαρία, Πάμε, πάμε. Έλα, έτσι κάνεις έχουμε βραχή ρε. Όχι ρε, μετά το τι θα γίνεις κατά ρε. Έτσι κάνεις το πλύνεις ρε, μην είσαι χαζή. Έχουν μπει και πετρίτες μέσα. Τι είναι το Εντάξει, άμα είναι να βράδυ. Τι? Έλα λίγο πιο μπροστά να με κρατήσεις λίγο να κατέβω. Τι, εγώ με το κινητό θα κρατάω κιόλας. Λίγο παιδί μου, εγώ να σε κρατήσω. Α, τώρα ζεσταίνω μου, δώσα φίλε. Τι ωραία. Όπα, βαγγέλα, τα βγάλει όλα. Έλα Μαρία, πες, είναι δικά εδώ πέρα. Μαρία. Έλα Μαρία, πώς πάει. Μαλάκα! Παιδιά, έλα σιγά, εδώ πέρα μετά ανεβαίνεις. Μαλάκα σε πάει! Αϊ, καλτά μου. Στα γόνατα έκρυψουν. Το ίδιο έμεινε με αυτό. Εδώ μικρέ! Παγωμένο. Πάμε, πάμε. Όχι, τι παγωμένο τώρα το νέο. Αλλά δεν πειράζει. Να κάνεις. Όπα, εδώ κάπου. Όπα, πολύ σιγαλώνται. Αμαν, πάγωσα παιδιά πάλι, δεν αντέχω. Εδώ δεν αντέχουμε εμείς ρε, εσύ δεν θα άντεχες. Ακουμπήστε το πόδι, ακουμπήστε, κάντε να ακουμπήστε το Τι πόδι. να κουμπίσω τώρα, εγώ κρατάω και από τα δύο. Έχω πάρει και όλους σαράφλες. Φέρναν και σαράφλες μαζί. Αμαν. Συνεχίζουμε εδώ. Είναι και πιο ριχάκι. Εδώ είναι πιο ριχαγιώτα, αλλά και είναι πιο ριχάκι. Τώρα τι γαμίσω. Τώρα θα γαμιέται. Κάπου πρέσβη, δεν έχεις πάρει. Έλα, πάω εγώ. Και εγώ θα πήγαινα. Έχω την κάμερα. Όχι, ρε, τι να Από τι πάρω. να χαρά. Ρε, άμα το πλύνεις δεν έχει Και τίποτα. λεφτά μέσα, πόντα πάω Και εγώ έχω λεφτά. Εγώ έχω παιδιά λεφτά. Βάλτε και ψηλά. Και εγώ έχω λεφτά. Πάμε, πάμε, πάμε. Να το εκτεχνώσουμε, να σιδερώσουμε. Πω, καταλαβαίνω ότι περνάει η κάμερα μας στα ντοκιμαντέρ. Να μην γίνεις ποτέ τέτοιο, να κάνεις τέτοιο επάγγελμα. Φοράνε μηχανές όμως εκεί. Μέσα από τη ζούγκλα. Σκυφτή. Σκυφτή. Προσέξτε παιδιά εδώ πέρα τα μαλλιά. Ό,τι άλλο. Έχω καπελούς κι εγώ. Ωραία, πούστη! Παιδιά, μην θα δεις τρεις φορές. Εκεί έχεις πολύ νερό, έλα. Ωραία, πούστη. Έλα. Παιδιά, πρέπει από κάπου να ανέβουμε τώρα. Από εδώ, δεξιά, Δηλαδή δεξιά. και τόσο βράθηκα. Όχι, για να πάμε Δεξιά. παρακάτω. Προχώρα από εκεί που πάει η Μαρία, ρε μαλάκα. Πάμε να διάξουμε λίγο τις καλώσεις και θα μπαίνουμε μετά. Δεν γαμιέται. Πάμε, εμείς από τα βαθιά. Κάτω λίγο δευτερόλεπτα. Εάν γλιστρήσω, πετάω το κινητό προς τα... Ναι, εννοείται. Πάμε. Γαμάτα μαλάκα είναι. Πιάσουμε κάπου να ανέβουμε και άλλα. Ναι, εδώ αλλάζουμε. Μην κλωφίσεις.
Ντομάτο, έτσι μα. Αντρέα, θες το ξύλο. Από πού τι? Από εκεί, δεν είναι βαθύ. Γι' αυτό σε πειράζει, πέρα από το κόμμα του. Της Χριστίνας η μπότα δεν μαζεύει πολύ νερό, δεν θα έχει πρόβλημα. Έχουμε και την πάλι. Για μένα που είναι κοινό εδώ πέρα, μιλάμε. Εγώ που έρχεται απευθείας στο κρυό. Μαλάκα, εσύ θα απευθείας στο τσάκι, θα τα βάζεις τα πόδια μέσα, σπάρει. Μ' αρέσει που πάμε και εκκλησία εμείς μετά. Εμένα δεν βγαίνει μπόκα. Εμένα δεν βγαίνει. Μα θες θα έρθεις, άμα. Μαλάκα δεν κάνω πλάκα, τράβω τη Θα βγαίνει και τον λαφρένι. Πάρε να κρατηθώ λίγο. Κοίτα Μαρία, κοίτα. Μαρία, κοίτα. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε. Ακούστε τι θα κάνουμε. Ένας και ένας θα κρατιέται από τον άλλον για να βγάλουμε τις γαλότσες, για να φύγει όλο το νερό. Αλλιώς δεν γίνεται. Ναι, αλλιώς δεν γίνεται. Να στήσουμε και τις καρσιούλες. Εννοείται. Εμένα δεν βγαίνει τίποτα από εδώ Αντρέα, πέρα. δεν θα με κρατήσω. Να σου πω τι το έβγαλε στο νερό. το ένα. Όχι. Κάτσε τώρα. Περίμενα, θα κρατήσω και